while you and me repeat this bittersweet heat is. Γεια! Είμαι η Joy και παρόλο που ο καιρός δεν θυμίζει τίποτα από καλοκαίρι, εγώ ετοίμασα κάτι άκρος καλοκαιρινό και μοδάτο. Πώς να φτιάξεις κάκτο που λειτουργεί και σαν σουβέρ. Πάνω σε ένα φελό κάνουμε στρόγγυλα σχήματα. Εγώ πήρα ένα στρόγγυλο παλιό σουβέρ που ήδη είχα για να βγει πιο σωστά ο κύκλος. Αφού λοιπόν είμαστε ικανοποιημένοι με τον κύκλο μας, τον κόβουμε προσεκτικά. Εγώ έκανα 5 κύκλους από φελό, αλλά εσύ μπορείς να κάνεις όσους θες, ανάλογα με το πόσο ψηλός θες να γίνει ο κάκτος σου. Βάφουμε λοιπόν τα σουβέρ από φελό με πράσινο χρώμα. Εγώ χρησιμοποίησα ακριλικό χρώμα. Δεν συνιστώ σε καμία περίπτωση νερομπογιά, γιατί η νερομπογιά μόλις βραχεί αρχίζει να βγάζει χρώμα. Αφού στεγνώσει μία πλευρά, βάφουμε και την άλλη, γιατί τα σουβέρ μας τα φαίνονται και από τις δύο πλευρές. Αφού στεγνώσουν και οι δύο πλευρές, κάνουμε άσπρες γραμμές, οι οποίες είναι τα αγκαθάκια του κάκτου. Φυσικά μπορείς να κάνεις ό,τι χρώμα θες στα αγκάθια, αν σου αρέσουν τα χρώματα. Εγώ προτίμησα το άσπρο για να μοιάζει περισσότερο με πραγματικό κάκτο. Θα χρειαστούμε όμως μια βάση για τον κάκτο. Εγώ χρησιμοποίησα ένα πορτοκαλί κασπό. Ακόμη θα χρειαστούμε ένα κομμάτι χαρτόνι μακέτας. Αν δεν έχεις, μπορείς να γεμίσεις τη γλάστρα σου με αλουμινόχαρτο. Και τέλος, ένα κομμάτι φύλλο αφρόδι σε καφέ χρώμα, για να μοιάζει με χώμα. Εσύ βέβαια μπορείς να διαλέξεις όποιο χρώμα σου αρέσει. Αφού λοιπόν φτιάξουμε τη βάση, θα ανοίξουμε πάνω της 2 χαραμάδες με ένα μαχαίρι. Σε αυτές τις χαραμάδες βάζω κόλλα και τοποθετώ τους 2 πρώτους κυκλικούς φελούς, τους οποίους δεν θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε σαν σουβέρ γιατί θα είναι κολλημένοι. Το κάνουμε αυτό για να είναι ο κάκτος πιο σταθερός. Η συνέχεια είναι εντελώς δική σου. Μπορείς να τοποθετήσεις όπως θες τα υπόλοιπα σουβέρ και να κάνεις τον κάκτο σου όσο ψηλό θέλεις. Εγώ έβαλα ακόμα 3 σουβέρ και έβαλα τον κάκτο μου στο μπαλκόνι. Νομίζω είναι αγαπημένη μου δημιουργία ως τώρα. Εσύ τι λες? Πες μου στα σχόλια. Κάνε και share αυτό το βίντεο στο Facebook και ταγκάρε το φίλο σου που όταν πας σπίτι του δεν έχει σουβέρ στο τραπέζι. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe στο κανάλι μου. Θα χαρώ πολύ να γίνεις μέρος της μικρής μας παρέας που όλο και μεγαλώνει. Ακολούθησε με και στο Instagram για να ενημερώνεις και τις εξελίξεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο με DIY διάθεση. And always hesitating, kryptonite desires set my heart afire.